Μποφιστικόπαλες. Το θεϊκό σνακ ψημένο στο φούρνο από την Οχόνο Σνακ. Φαλάφελ Παρνασσός. Το σνακ που τα έχει όλα. Παρνασσός. Τα φαλάφελ που θέλεις να φας. Λαϊκή τέχνη και τέχνημα. 2 μεγάλες εμπορικές εκθέσεις λαϊκής τέχνης και τουριστικών ειδών. Τέχνημα και λαϊκή τέχνη. 11 έως 15 Ιανουαρίου, Metropolitan Expo. Οργάνωση Ρώτα. Καλώς μας όρισες, Χρύσα Παπαστάμκο. Χαίρετε και καλησπέρα. Συνήθως όπου υπάρχει φαγητό περνάς καλά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το φαγητό μας ενώνει ούτως ή άλλως. Pop μαγειρική με τον Ανδρέα Λαγό. Εξαιρετικό. Ωραίο, Σάββατο στη 1 το μεσημέρι, στην ΕΡΤ 2. Κοίτα τι ώρα που έχει ψηθεί. Ακούω φωνούλες. Ακούς φωνούλες. Μιλάει. Πιο δύσκολη στιγμή, η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετώπισες ως μητέρα? Σίγουρα είναι τον πρώτο καιρό μετά το χωρισμό. Ο κύκλος της βίας είναι μια διαδικασία πολύ δυνατή για τη γυναίκα συναισθηματικά. Από τη στιγμή που θα παραδεχτεί ότι είναι η ίδια θύμα βίας, γιατί συνήθως δεν το παραδέχονται. Ό,τι καλύτερο μπορούσε να συμβεί. Αυτό δηλαδή που λένε δεν θέλω να με φωνάζει παππού, θέλω να με φωνάζει τον Δωρή, το παιδί που λέει. Δεν σου συνέβη καθόλου? Δεν με συνέβη. Δεν θέλω να με, θέλω παππούς. Μαμάδες με την Τζέννη Θεωνά. Σάββατο στις 5 το απόγευμα στην ΕΡΤ 2. Εθνικό Θέατρο. Η σπασμένη στάμνα του Χάινριχ φον Κλάιστ. Πώς συνδέονται ένας διεφθαρμένος δικαστής, μια όμορφη κοπέλα, ένα ολόκληρο χωριό και μια σπασμένη στάμνα? Μια ανελαίτη κοφτερή κωμωδία. Σκηνοθεσία Ακύλας Καραζήσης, Νίκος Χατζόπουλος. Από 10 Δεκεμβρίου στην Κεντρική Σκηνή. Η πρόσφατη πανδημία μας έδειξε πόσο ευάλωτη είναι η ψυχική υγεία όλων μας. Μην αφήνεις το άγχος και την κατάθλιψη να σε καταβάλουν. Ζήτα βοήθεια από έναν ψυχίατρο. Η ψυχική σου υγεία είναι πολύτιμη. Μην διστάζεις. Μίλα με τον ψυχίατρό σου. Τα 39 σκαλοπάτια. Μια απολαυστική κωμωδία μυστηρίου στο θέατρο Ελιάρτ. Ποιος σκότωσε τη μυστηριώδη Αναμπέλα Σμιτ? 4 ηθοποιοί, 100 διαφορετικοί χαρακτήρες. Σαράντος Γιογλερής, Χριστόφορος Μπαρμπαγιάννης, Στυλιανή Κλείδωνα, Στάθης Λαγκάδας. Σκηνοθεσία Ανέτα Παπαθανασίου. Τα 39 σκαλοπάτια. Μια παροδία της κλασικής ταινίας του Χίτσκοκ. Κάθε Δευτέρα και Τρίτη στο θέατρο Ελιάρτ. Βιβλία μιας ιδανικής βιβλιοθήκης. Κείμενα αριστουργηματικά που σημάδεψαν την ιστορία της λογοτεχνίας με τις αφηγήσεις, τη γλώσσα και την αισθητική τους. Έργα θεμελιώδη που ταξιδεύουν στο χρόνο και συνεχίζουν να μας μαγεύουν και να μας συναρπάζουν. Εδώ, στη λέσχη του βιβλίου. Η ιστορία ενός βιβλίου μέσα σε 5 λεπτά. Η λέσχη του βιβλίου με τον Γιώργο Αρχιμανδρίτη. Κάθε Σάββατο και Κυριακή, 5 λεπτά πριν τις 9 το βράδυ. Στην ΕΡΤ 2. Μια μέρα, δεν θυμάμαι με ποια αφορμή, με συναντάει ένας κύριος στον δρόμο και μου λέει: ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτά που κάνετε για την πόλη σας. Έτσι, αισθάνομαι πολύ μια δύναμη και έναν ενθουσιασμό. Θέλω να σας κάνω ένα δώρο, αλλά δεν ξέρω τι. Δεν έχω τίποτα. Να, μόλις πήρα ένα ψωμί από το φούρνο, μπορώ να σας το δώσω. Και μου έδωσε το ψωμί. Art Week με τη Λένα Αρώνη. Σάββατο στις 9 το βράδυ. Στην ΕΡΤ 2.